Σήμερα πλέκουμε αυτό το Halloween καπελάκι μάγισσας. Κάντε μία εγγραφή και ξεκινάμε. Γεια χαρά! Χριστίνα εδώ για τους καινούριους φίλους, επιτέλους σε ένα εποχιακό καινούριο πλέκτο βιντεάκι, όπου με αυτά τα δύο τα νήματα θα πλέξουμε ένα Halloween μαγισσέ καπελάκι. Καπελάκι μάγισσας. Ξεκινάμε. Πλέκουμε με ό,τι νήμα θέλουμε. Εγώ σε αυτή τη φάση έχω απλό ακριλικό, θα πλέξω με αυτό. Διάλεξα αυτά τα χρώματα για να υπάρχει ευκρίνεια στο βίντεο και να είναι και χαρούμενα. Εσείς πάρτε πιο σκοτεινά χρώματα αν θέλετε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με μία απλή αλυσίδα γύρω στους 20 πόντους, για να μην βγει τεράστιο το καπέλο, έτσι κι αλλιώς είναι δείγμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, βλέπω πως γυρνάει, 15, 16, 17, 18, μου κάνει, το 18 μου κάνει, λοιπόν, 18 θηλιές, θα την πλέξω μία ελεύθερα, για ασφάλεια, για να το θωρακίσω, να μην μου στριφογυρνά, γίνεται πιο σταθερό έτσι. Ωραία. Τώρα, πολύ σημαντικό, έχω εδώ αυτή τη μικρή αλυσίδα και τι κάνω. Τα ενώνω αυτά τα δύο. Προσοχή όμως να τα φέρω σωστά. Οκ, να τα φέρω σωστά. Λοιπόν, παίρνω τις πάνω θηλιές, τραβάω από μέσα, τραβάω από μέσα, πλέκω μαζί. Οκ, εδώ, αυτό εδώ το σημείο, κάνω το πολύ απλό. Παίρνω το νήμα που έχει περισσέψει, το περνάω από εδώ, το περνάω και από εδώ, και έτσι έχει κλείσει ο κύκλος. Μετά που θα κάνουμε την προέκταση από κάτω έτσι κι αλλιώς, αυτό θα θωρακίσει. Λοιπόν, και πλέκουμε έτσι πως έχει γίνει τώρα η ζώνη μας, το δαχτυλίδι μας, που η οποία τι είναι, είναι η ζώνη του καπέλου. Οκ. Θα πλέξουμε άλλες δύο σειρές, έτσι όπως είμαστε. Λοιπόν, πλέκω ελεύθερα και συνεχίζω. Προς αυτή τη φορά που πλέκω, η ζώνη βγαίνει πιο φαρδιά, οπότε από αυτό το μέρος, από αυτή τη μεριά της που είναι λίγο πιο φαρδιά, θα κάνω το γύσο του καπέλου μετά. Η διαδικασία είναι με αυξήσεις και με μειώσεις. Και από το σημείο που η ζώνη είναι πιο στενή, θα κάνουμε τον κόνο του καπέλου. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ γρήγορα, φτάσαμε στο τέλος. Και άλλη μία σειρά, να έχουμε 3, γιατί μετά όταν θα αλλάξουμε χρώμα θα κρυφτεί το κίτρινο, θα φαγωθεί. Τελειώσαμε. Ωραία. Πού είμαι? Εδώ είμαι. Θα κλείσω. Κόβω. Τραβάω προς τα πάνω και έχω κλείσει. Και είμαι... Οκ, τελείωσα με το κίτρινο. Οκ. Λοιπόν, βλέπουμε. Από εδώ που είναι πιο
Από εδώ που είναι πιο φαρδί θα κάνω το γύσο και από εδώ που είναι πιο στενό θα κάνω τον κόνο. Κάπως έτσι. Και πάμε από την πάνω τη μεριά την στενή να πλέξουμε τον κόνο. Δένω το μόβ το νήμα. Του κάνω ήδη μια θηλιά προετοιμασίας. Okay. Περνάω από μέσα το κίτρινο. Εδώ. Τα δένω και μαζί. Απλά πραγματάκια. Και θα τα κρύψω από μέσα τώρα να μην με ενοχλούν. Για να προχωρήσουμε με τη διαδικασία. Λοιπόν, κάνα 2 σειρές τις θέλω μονοκοπανιά. Οι επόμενες 2 σειρές θέλω να είναι μονοκοπανιά. Ούτε αυξήσεις ούτε μειώσεις. Ο κόνος επάνω του καπέλου θα γίνει με σταδιακές μειώσεις. Αλλά θέλω 2 σειρές να τις πλέξουμε ελεύθερες και μετά να αρχίσουμε τις μειώσεις. Και πατάμε πάνω σε στυλιές. Βλέπετε ότι εδώ, ας πούμε, κρύβεται αρκετό κομμάτι από το κίτρινο, αφού περνάμε από μέσα. Μία σειρά εδώ είναι έτοιμη. Εδώ που τελειώνω, τι θέλω? Θέλω να πλέξω, να πάρω τη διπλανή, να τις πλέξω μαζί και άλλη μία. Θα πλέξω άλλη μία σειρά και μετά θα πάμε σταδιακά στις μειώσεις. Να με πάλι έφτασα στην αρχή, τσιμπάω τη διπλανή, πλέκω μαζί και ξανά. Ωραία. Ωραία. Τώρα θέλω σιγά σιγά να σχηματιστεί ο κόνος. Λοιπόν, πολύ προσοχή. Από το σημείο που μειώνουμε, σταδιακά δημιουργείται μία καμπύλη, η οποία δίνει σχήμα στο καπέλο. Αν μειώνουμε πάντα από το ίδιο σημείο, θα κινδυνεύουμε να δημιουργήσουμε μία στραβή κύρτωση. Αν τη θέλουμε, καλώς. Αν δεν τη θέλουμε και το θέλουμε το καπέλο να γίνει πιο συμμετρικό, τότε κάθε φορά θα μειώνουμε σε διαφορετικό σημείο. Κάθε φορά θα μειώνουμε σε διαφορετικό σημείο και θα διαλέξουμε τα 4 σημεία του ορίζοντα. Και σε κάθε διαφορετική σειρά θα μειώνουμε σε ένα από αυτά τα σημεία ρολόι. Okay. Οπότε θα ξεκινήσω με τη μείωσή μου, με το καλημέρα σας. Και για αυτή τη σειρά θα είμαι έτοιμη. Υπολογίζω πάνω κάτω με το μάτι. Αν θέλετε να βάλετε σημαδάκια, βάλτε, αλλά εγώ έχω σαν σημάδι τα ξέφτια εκεί που ξέρουμε της έναρξης και υπολογίζω λοιπόν με το μάτι. Τελειώνοντας τη σειρά θα ξέρω ότι έχω κάνει τη μείωσή μου στο σημείο της έναρξης. Οκ. Εδώ που είναι το σημείο της έναρξης ξέρω ότι έχω κάνει την πρώτη μου μείωση. Πάω για την επόμενη σειρά προσπερνώντας αυτό το σημείο και θα κάνω την επόμενη μείωση εδώ. Κατευθείαν έχω φτάσει αριστερά όπου θα κάνω τη μείωσή μου. Πάρα πολύ ωραία. Και πλέκω την υπόλοιπη σειρά κανονικά. Έφτασα πάλι στο σημείο έναρξης, προσπερνάω όλα αυτά τα σημεία που έκανα τις μειώσεις, θα τα προσπεράσω και θα κάνω μείωση παρακάτω, αντιδιαμετρικά με το σημείο εκκίνησης.
Ωραία, κάπου εδώ. Κάπου εδώ θα κάνω τη μείωσή μου, την επόμενη, μέχρι να φτάσω στο τέλος της σειράς μου. Πάρα πολύ ωραία. Και φτάσαμε. Λοιπόν, τώρα, αν βλέπω ότι καθυστερώ πολύ, μπορώ να αυξήσω τις μειώσεις. Αλλά δεν πειράζει, ας το κάνουμε μακρύ. Πάμε για την επόμενη σειρά, όπου θα μειώσουμε εδώ, δεξιά. Οκ, πλέκουμε μέχρι εκείνο το σημείο. Ωραία, έχω φτάσει δεξιά, μειώνω. Και ήδη επειδή έχω μειώσει αρκετά, έχει μικρύνει ο δακτύλιος μου, οπότε σιγά σιγά γίνεται η δουλειά που θέλω. Φτάσαμε στο σημείο της έναρξης, έχει ολοκληρωθεί και αυτή η σειρά και πάμε τώρα ξανά, εδώ που είναι η έναρξη λίγο παρακάτω, να κάνουμε τη μείωσή μας. Πλέκουμε όλη τη στροφή. Και επιστρέφουμε μετά με καινούρια μείωση. Σταματάω να δω την πρόοδο. Αρχίζει και μικραίνει εδώ ο δακτύλιος μου. Και σε λίγο θα μπορούμε, αν θέλετε να το κλείσουμε από τώρα, το κλείνουμε από τώρα. Αν θέλετε να το τραβήξουμε λίγο ακόμα, όσο πυκνές, αν πυκνώσουμε τις μειώσεις, θα γίνει πιο γρήγορα το κλείσιμο. Αν τις τρενάρουμε και τις κάνουμε αρές, θα γίνει πιο μακρύ το καπέλο προς τα πάνω. Λοιπόν, πάμε λίγο πιο συντηρητικά, να κάνουμε την επόμενη μείωσή μας λίγο παρακάτω. Όχι με το μάτι, με το μάτι λίγο τώρα, κάνουμε κάπου εδώ, έτσι κι αλλιώς μικραίνει τώρα το καπέλο, βλέπουμε. Και μάνι φτάσαμε πάλι στην αρχή μας, βλέπετε, το καπελάκι έχει ήδη μικρύνει αρκετά. Λοιπόν, τώρα για να τελειώνουμε θα κάνουμε πιο τακτικές μειώσεις. Πάμε, είμαστε στο σημείο έναρξης. Ας ξεκινήσουμε με μείωση. Μειώνουμε. Πλέκουμε κανένα δυο. Πάμε πάλι μείωση. Πλέκουμε κανένα δυο. Συγγνώμη. Πάμε πάλι μείωση. Πλέκουμε πάλι κανένα δυο. Πάμε πάλι μείωση. Πλέκουμε 2 και πάμε για μείωση. Ωραία. Για να δω που βρισκόμαστε. Εντάξει, τελειώνουμε. Πλέκουμε 2. Μειώνουμε 2. Μείωση. Πλέκουμε 2. Και κάπου εδώ τελειώνουν και οι θηλιές μας. Βλέπουμε. Δεν έχει μείνει τίποτα. Ας πλέξω τώρα εγώ λίγο για να δώσω ύψος. Ό,τι έχει απομείνει. Οκ. Και τώρα έχει κλείσει. Τι θα κάνω τώρα? Θα πάρω λίγο τις εσωτερικές θηλιές. Κάνω τη μείωσή μου. Και κάπου εδώ το μαγκώνω και το κλείνω. Και τελείωσα. Να το. Μπράβο μας, τραβάω προς τα πάνω.
έτσι, και θα θωρακίσω από μέσα. Θα τραβήξω τον ήμο μου προς τα μέσα και έτσι θα το θωρακίσω. Τέλος. Και έχω τον κόνο μου. Εκεί. Αρκετά καλό. Αρκετά καλό. Αυτή είναι η λογική. Εντάξει. Τώρα, πάμε από την άλλη μεριά. Πάμε από την άλλη μεριά. Στην άλλη μεριά δουλεύουμε ανάποδα. Δουλεύουμε με αυξήσεις. Αυξήσεις, αυξήσεις, αυξήσεις. Εδώ μπορώ να δέσω και αλλιώς τα νήματά μου. Να τα κάνω μαζί ένα κόμπο. Αρκεί να φέρω τη θηλιά πολύ κάτω. Να το. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πολύ προσοχή, η σειρά της έναρξης έχει πάρα πολλές αυξήσεις. Πάρα πολλές αυξήσεις. Λοιπόν, με το καλημέρα σας πλέκω και κάνω αυξήσεις. Οκ, έπλεξα την πρώτη και κατευθείαν τις επόμενες τις πλέκω διπλές. Δηλαδή σε κάθε θηλιά πλέκω 2. Σε κάθε θηλιά πλέκω 2 για να πάρει κατευθείαν πλάτος άνοιγμα το γύσο του καπέλου. Το γύσο του καπέλου. Η πρώτη σειρά είναι και καθοριστική. Μόνο στην πρώτη σειρά θα κάνουμε αυτές τις απανωτές αυξήσεις. Στις επόμενες σειρές θα κάνουμε απλώς συντήρηση. Πλέκω διπλά, πλέκω διπλά, μέχρι να τελειώσει όλη η σειρά μου, πλέκω 2 φορές στην ίδια θηλιά. Εντάξει? Ωραία. Έχω φτάσει στην έναρξη. Εδώ θέλω να το πατήσω λίγο και εδώ. Και παίρνω τη γειτονική. Τραβάω, έλα, τις πλέκω μαζί και άλλη μία. Και ήδη έχει πάρει πλάτος, το βλέπετε παιδιά πως έχει γυρίσει, κατευθείαν. Λοιπόν, τώρα για να πλατείνω και να κάνω την απλωτή μου, πως το λένε, πάω πιο συντηρητικά. Θα το πάω εναλλάξ. Πλέκω μία, πλέκω και 2 για να μην κάνει κύματα, πλέκω μία, 2, στην τρίτη θα κάνω αύξηση. Οκ. Πάμε πάλι. Πλέκω 1, 2 και στην τρίτη θα κάνω αύξηση. Πλέκω 1, 2 και στην τρίτη θα πλέξω 2 φορές. Αύξηση. 1, 2. Στην τρίτη πλέκω 2 φορές και ούτω καθεξής μέχρι να φτάσω στην εκκίνησή μου. Υπέροχα. Λοιπόν, έφτασα στο σημείο εκκίνησης, με τον ίδιο τρόπο παίρνω τη γειτονική του, εδώ, και τις πλέκω μαζί. Τώρα, όταν σγουραίνει σημαίνει ότι είναι πολύ μπουκωμένες οι αυξήσεις όταν σγουραίνει. Οπότε εμείς θα τις αραιώσουμε. Θα πλέξουμε 4 ελεύθερες, 1, 2, 3, 4, 5 καλύτερα, 5 και μετά θα κάνω αύξηση. Κάνω και την αύξησή μου. Πάμε πάλι να μετρήσουμε 5. 1, 2, 3, 4, 5 και τώρα πάμε να κάνουμε στην επόμενη αύξηση. Ωραία. Οπότε γίνεται πιο στιβαρό. Πάμε να μετρήσουμε 5. 1,
2, 3, 4, 5. Τώρα θα κάνουμε αύξηση. Ok. Και επαναλαμβάνουμε μέχρι το τέλος. Λοιπόν, ήδη πάλι είναι λίγο σγουρό, αλλά αυτό μπορεί να διορθωθεί. Πλέκω τις τελευταίες μέχρι να φτάσω στο σημείο εκκίνησης. Μόλις φτάσω, παίρνω τη γειτονική, τραβάω, πλέκω μαζί και άλλη μία. Λοιπόν, όσο πλέκω, μεγαλώνει το καπέλο. Κάνουμε μία τελευταία σειρά, έχει γίνει αρκετά φαρδί. Τώρα τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε μόνο 4 αυξήσεις. 1, 2, 3, 4. Μόνο σε αυτά τα σημεία. Οπότε πλέκουμε ελεύθερα για να φύγει αυτό το κέρλι, αυτό το σγουρό που έχει κάνει το γύσο μας. Που δεν είναι και πάρα πολύ ευχάριστο. Οπότε βασικά δεν θα ξεκινήσω καν με αύξηση. Θα πλέξω, θα πλέξω και κάπου εδώ θα κάνω μία αύξηση μόνο για να συντηρήσω το πλάτος. Πολύ ωραία. Που είχα ξεκινήσει εδώ, λίγο ακόμα. Ωραία, κάπου εδώ να κάνω την τελευταία μου αύξηση. Εντάξει, έχει στρώσει αρκετά από εδώ. Πάμε να πλέξουμε, προχωράμε. Να κάνω άλλη μια αύξηση στην άλλη γωνίτσα. Οκ, αρχίζει και στρώνει. Κάπου εδώ να κάνω άλλη μια αύξηση. Εδώ. Έπλεξα δύο μαζί. Και προχωράω προς το τέλος. Λιγάκι. Το βλέπω πως κάθεται. Πάρα πολύ ωραία. Και δεν θα κάνω καμία αύξηση, παιδιά, γιατί έχει γίνει αρκετά σγουρό και δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Είμαστε ok. Το πρόβλημα δεν θα υπήρχε αν, ας πούμε, κάναμε τις αυξήσεις λίγο πιο αραιές. Αντί ανά 5 να το κάναμε ανά 7, ρε παιδί μου. Ανά 7 μετρήματα. Πλέκω μέχρι το τέλος. Ok. Και εδώ, με το που φτάνω στο σημείο έναρξης, φαίνεται κιόλας. Κλείνω, θωρακίζω, παίρνω. Και έκλεισε με τη μία. Δεν πειράζει, τις τράβηξα όλες μαζί και φινίτο. Αυτό ήταν, παιδιά. Αυτό που περισσεύει το περνάω από μέσα. Το περνάω έτσι από μέσα. Απλά τραβάω το νήμα, δεν κάνω πολλά πράγματα. Αν θέλω το δένω κιόλας, αλλά εγώ θέλω απλά να σας δείξω τον τρόπο. Αυτό ήτανε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το καπελάκι, το όμορφο, το Halloween. Άντε, και με το καλό καλά Χριστούγεννα. Να ξεκινήσουμε τα Χριστουγεννιάτικα. Φιλιά πολλά!